Πολύ ωραίο show του Αντένα. Your face sounds familiar. Η κυρία Μπέση Μάλφα, κυρίες και κύριοι. Και μπαίνει έτσι. Τι ωραίο είναι αυτό. Μπράβο. Μα είσαι πάντα τόσο fashion. Καμία σχέση, αλλά μου τώρα ο Νικόλαος, ειδικά για σένα. Ειδικά για μένα, λέει, θα το πάρω φεύγοντας. Τι ειδικά για μένα. Για να έρθω στην εκπομπή. Δεν στο δίνω, δεν στο. Σιγά μου το δώσεις. Θέλεις ένα ίδιο όμως. Ναι, εντάξει, θα το ωραίο πάρω είναι. Τι κάνετε. Γίνεται. Καλά. Πώς είστε. Εδώ, να είμαστε. Μίλησαμε το πρωί, ήρθαμε. Χαίρετε, αγαπημένε. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Δεν ξέρω πώς θα το υποδεχθεί ο Νίκος Μουτσινάς αυτό το ρούχο. Α, δεν με νοιάζει. Το θάρρος της γνώμης του, όπως και εγώ το δικό μου. Πολύ σωστά. Μ' αρέσει. Καταρχήν ο Νίκος Μουτσινάς κάθε φορά της δίνει του μπανέιρος. Τι είναι του μπανέιρος. Ότι είναι το sexy Gigi. Ότι είναι πολύ sexy. Του μπανό. Εντάξει, τώρα σε ηλικίες γίνει. Την κοιτάζει και λέει... Την Μπέση, την κοιτάει και λέει τουμπανέιρο στο κορίτσι. Μ' αγαπάει ο Νίκος, μωρέ. Εντάξει, είναι συνάδελφος. Οι συνάδελφοι μεταξύ μας έχουν αγάπη. Έχετε όλοι αγάπη. Πώς, εγώ αυτούς που ξέρω τουλάχιστον μ' αγαπάνε. Όλοι πια αγάπη, ξεχυλίζει. Μπορεί να υπάρχουν και δεν τους ξέρω. Δεν ασχολούμαι. Αποστασιοποιείται η Μπέση και πολύ καλά κάνει. Άλλωστε είναι κόρη από φίλου της Σχολής Καλών Τεχνών και αξιωματικού του πολεμικού ναυτικού. Καταλαβαίνω ότι αυτοί οι δύο άνθρωποι δώσανε μια ανατροφή στο κορίτσι, έτσι είναι. Ναι, τι δώσαν την ανατροφή και δώσαν και ένα ανοιχτό πνεύμα, να πούμε, έτσι. Ναι, καλά, πολύ σωστό είναι αυτό. Λοιπόν, για πάμε στα φετινά σου, να ξεκινήσουμε με τι θέλεις, με τη θεατρική παράσταση που έρχεται ή με το σοου που ήδη υπάρχει. Διαλέγεις εσύ από τι θες να αρχίσουμε την κουβέντα μας. Ναι, διάλεξε εσύ. Εγώ είμαι ανοιχτή. Δεν... Α, διαλέξω ο Παναγιώτης. Εγώ... Παναγιώτη, ναι. Ας ξεκινήσουμε με το σοου που υπάρχει. Διότι είναι στην επικαιρότητα, καταλάβατε. Εννοείται. Με την επικαιρότητα. Λοιπόν, πώς σου έγινε η πρόταση, θέλω να μου πεις, και αν είχες θέσει και έναν ενδιασμό, ή αν απάντησες αμέσως. Ναι, μου κάνει και ευνέ μέσα αυτή την επιτροπή. Λοιπόν, η πρόταση μου έγινε από την ομάδα εκεί τη παραγωγή, από την Άννα την Αρβανίτη, το Γιάννη το Μπίτσικα και την Αθηνά και την Κατερίνα την Παπαμερή και μια ομάδα πάρα πολύ. Είναι αυτή η γνωστή είναι ομάδα. Είναι πολύ χαρούμενη εκεί. Ομάδα, η οποία με το που σου το λέει με αυτό το χαμόγελο, λες, α, ωραία, μήπως να είμαι. Δηλαδή, δεν το πολύ σκέφτηκα. Μετά κάναμε και ένα ραντεβού με το Λάτσιο και μου δείξαν το κόνσεπτ, το οποίο ήταν εξαιρετικό. Πολύ θεωρώ ότι δεν έχει γίνει στην Ελλάδα κάτι τέτοιο και είναι η αρχή για να γίνει κάτι. Και δέχτηκα αμέσως, Ναταλία. Δεν το σκέφτηκα. Δεν τα πολύ σκέφτομαι. Εγώ νιώθω αμέσως τι θα πάει καλά. Η πρόταση ήταν από την αρχή την Κριτική Επιτροπή ή. Με ρωτήσαν αν με ενδιαφέρει και για διαγωνιζόμενος, αλλά προτιμώ την Κριτική Επιτροπή. Γιατί η μίμηση είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και εγώ είμαι ένας άνθρωπος που δουλεύω πολλές ώρες και για πολύ καιρό και δεν ξέρω αν θα τα κατάφερνα. Δεν ξέρω αν. Δηλαδή τώρα που το ξέρω, θα ήμουν τόσο καλή όσο θέλω εγώ. Σας φοβίζει το διάστημα των 5 ημερών που προετοιμάζουν 6 μέρες. Όχι, δεν με φοβίζει. Αν αποφασίσω να κάνω κάτι, το κάνω. Απλά θεωρώ ότι εγώ χρειάζομαι περισσότερο χρόνο. Δηλαδή, τώρα που το βλέπεις, ας πούμε, από την Κριτική Επιτροπή, αν του χρόνου σου λέγανε, θα ήθελες να συμμετέχεις από την άλλη πλευρά. Τώρα που το βλέπεις, τώρα που το ζεις, καταλαβαίνεις. Ξέρεις, είναι όλα θέμα timing. Αν η χρονική στιγμή μου επιβάλλει εμένα, σαν προσωπικότητα, ότι θέλω να κάνω αυτό, το νιώθω, θα το κάνω. Αν δεν το νιώθω, δεν το κάνω. Για να τα έχω καλά με τον εαυτό μου. Μεταξύ σας πώς είστε στην Κριτική Επιτροπή. Είναι υπέροχοι όλοι, έχουν φοβερή πλάκα. Είναι άνθρωποι που έχουν επίσης ανοιχτό πνεύμα. Είναι αυστηροί όταν πρέπει, πολύ χιούμορ και φύς. Αυτό και φίλοι από πριν. Ναι. Όχι με το... με το Γενατά υπάρχει επικοινωνία ή... Όχι, υπάρχει. Α, γιατί είχε έρθει εδώ στην εκπομπή και δεν καταλάβαμε πολλά. Αλήθεια. Ναι. Μας έφαγε και τα φαγητά. Μα το λέω... ήταν σε κέφι. Μα το λέω χιουμοριστικά, απλά. Ναι. Μόνο έτρωγε. Ήταν σε κέφι. Έτρωγε, του αρέσει. Αλήθεια. Έφαγε όλα μας τα κουλούρια. Πήρε ένα πρώτο κουλούρι στη Θεσσαλονίκη και μου λέει να πάρω ένα δεύτερο. Πήρε ένα δεύτερο, μετά έτρωγε κάτι κουλούρι, κάτι και κάκι. Μιλούσε ο κρατερός, μετά εκείνη τσιμπολογούσε. Ήταν σε ευχάριστη διάθεση ο υπογεράσιμο. Είναι χαρούμενο παιδί γενικά. Αλλά εντάξει, εμείς με το Γενατά αυτά που επικοινωνούμε αφορούν στα θέματα τη δουλειά μας. Οπότε είναι μια χαρά. Δεν... Εγώ άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Ναι. Με αυτό που λένε τα παιδιά επάνω, ότι επειδή το η μίμηση, αυτό που κάνουν στο Your Face Sounds Familiar, θέλει και πολύ τσαλάκωμα, θέλει και πολύ προσπάθεια, θέλει και πολύ απ' όλα.
η κριτική επιτροπή είναι ένα άλλο πράγμα. Όχι ότι είναι πιο εύκολο να κρίνεις. Όχι, αλλά σε διαβεβαιώνει, είναι πολύ δύσκολο. Ναι, αλλά είναι λίγο πιο. Εντάξει, απλά είσαι σε ένα αυτό με το ωραίο στο φόρημα και λες ήσουν καλός. Μου το ράβει ο Λάσκαρης, να το πούμε και αυτό. Σε ευχαριστώ για το κοπλιμέντο. Και λέει ήσουν καλός, δεν ήσουν καλός. Με συγκίνησες ή μπορούσες και καλύτερα κτλ. Οι άλλοι απέναντι εκτίθενται πολύ περισσότερο. Ναι. Και θέλει πολλά κότσια. Πολλά κότσια. Γι' αυτό σε ρωτάει ίσως ο Παναγιώτης αν θα πέρναγες στην απέναντι πλευρά του πλατό. Εξαρτάται, παιδιά, τη χρονική στιγμή. Δεν ξέρω πραγματικά να το απαντήσω. Πάντως, επειδή είσαι εγώ έτσι είσαι δυναμική, εγώ πιστεύω θα σου τέριαζε και ο άλλος ρόλος. Θα μου τέριαζε. Εντάξει, δεν είναι μια εκπομπή μήμων, ούτε drag queen show. Όχι, έτσι. Έχει σημασία να το πω αυτό, γιατί κάποιοι λένε, μα δεν ήταν ίδιος. Μα δεν προσπαθούμε να κάνουμε το εξωτερικό περίβλημα. Εμείς ψάχνουμε ψυχικά χαρίσματα και τον ψυχισμό του καλλιτέχνη, το οποίο πρέπει να δώσει. Δεν πρέπει να είναι και ίδιος εμφανισιακά. Το concept δεν πρέπει είναι. Πρέπει να μοιάζει. Φυσιάζει. Θα ήταν υπέροχο Twitter να είναι. Ορίστε. Twitter έχεις. Όχι. Θα βλέπεις κάποια σχόλια από την πρώτη μέρα που ξεκίνησε. Ότι γενικότερα έχει πάθει λίγο Ναταλία Γερμανού. Και τι εννοώ. Καλοσύνη. Είναι ένα ειδικό μικρόβιο που κολλάνε οι άνθρωποι της Κριτικής Επιτροπής που ενώ ξεκινάνε με ένα ύφος ότι εντάξει τώρα θα τα χώσουν πολύ άσχημα, λένε ήσουν καταπληκτικός. Ήσουν φοβερός. Εντάξει, καταπληκτικό. Συγχαρητήρια. Και γενικότερα είχα να σχολιάσει ότι ήσουν πάρα πολύ ευγενική με όλους τους συμμετέχοντες. Αυτή είναι η ανατροφή μου καταρχήν. Ναι. Κατά δεύτερον, η κακία και όλο αυτό το η βλαχιά που με έχει κουράσει το 2013, το ντεμοντέ της κακίας. Εγώ ποτέ δεν ήμουνα, μπορεί να είμαι αυστηρή, να σε κοιτάξω με περίεργο ύφος, αλλά δεν θα σου πω κάτι που δεν αρμόζει, τουλάχιστον στην ανατροφή μου, ή σε αυτή που αντιστοιχεί στους Έλληνες, γιατί θεωρώ ότι έχουμε τεράστια πρίκα. Λοιπόν, ας αρχίσουμε να μιλάμε ωραία και ευγενικά ένας τον άλλον, γιατί πνιγόμαστε. Εγώ έτσι θεωρώ. Δεν μπορώ να είμαι κάτι άλλο επειδή κάποιοι άλλοι στο Twitter γουστάρουν. Εγώ δεν γουστάρω. Δεν το λέμε, δεν το λέει και ο Παύλος για αυτό επειδή γουστάρουν στο Twitter. Το λέω σε σχέση με άλλους κριτές, ας πούμε, που έχουμε συνηθίσει στα άλλα talent shows, που ας πούμε η κριτική τους είναι λίγο πιο αυστηρή και... Κοίταξε, εκείνοι τους αρέσει να προκαλούν μέσω της κακίας. Εγώ δεν ήθελα να προκαλέσω κανέναν. Τελικά προκάλεσα με την καλοσύνη μου. Φαίνεται το να είσαι καλός είναι πια πολύ προκλητικό. Και ναι, ευχαριστώ και πολύ. Είμαι ο Τσέ των φτωχών. Είμαι ο Τσέ των φτωχών. Βέβαια, ο Πασχάλης βέβαια έχει αντίθετη άποψη. Ποιος? Ακούσατε ένα σχολείο που είχε κάνει ο Πασχάλης. Κάποια στιγμή νομίζω σχολιάσατε. Ορβαντίδης. Ναι, ο Πασχάλης Ορβαντίδης. Νομίζω ότι ο Πασχάλης παρεξήγησε λίγο την. Την ατμόσφαιρα. Το κόνσεπτ του σοου. Γιατί η Μπέση και η Κατερίνα δεν είναι εκεί για να κρίνουν τον καλλιτέχνη που υποδίεται ο διαγωνιζόμενος. Είναι εκεί για να κρίνουν τον διαγωνιζόμενο. Σωστά. Και ίσως λίγο ο Πασχάλης θύμωσε, γιατί ένιωσε ότι κρίνατε εκείνον. Τι έγινε? Μάλλον του το μεταφέρανε λάθος του ανθρώπου, γιατί δεν νομίζω ότι το είχε δει. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, είναι τόσο γλυκός άνθρωπος, έχω μεγαλώσει μαζί του. Ναι. Και τώρα δεν θα ήθελα να τον σχολιάζουμε τον Πασχάλη. Είναι μια χαρά, κύριος. Ό,τι είπε, μαζί του είμαι. Δηλαδή, δεν με νοιάζει. Ο Θανάσης Αλευράς τον είχε κάνει. Ποιος τον είχε κάνει? Ο Θανάσης Αλευράς τον είχε κάνει. Και. Η Μπέση με την Κατερίνα Γκαγκάκη, βεβαίως, επειδή η μίμηση του Θανάση Αλευρά ήταν εξαιρετικά πετυχημένη, ήταν πολύ αστείος. Πολύ περισσότερος. Αστείος, παιδί μου, ξέρεις τι εννοώ. Ο Θανάσης έβαλε και λίγη σάτυρα. Ό,τι και να κάνεις, ό,τι και να κάνει αυτό το παιδί, γελάμε. Επίσης, ήταν λίγο παραπάνω από όσο αυτό ήταν λέω, ο Πασχάλης, έβαλε έτσι, και λίγη σάτυρα. Έτσι. Δηλαδή, ο Θανάσης υποδίθηκε τον Πασχάλη στο «Αν μια μέρα σε χάσω», αν δεν κάνω λάθος, αλλά πιο κωμικά, πιο σατυρικά. Δηλαδή, δεν αρκέστηκε μόνο να τραγουδήσει «Αν μια μέρα σε χάσω». Το έκανε. Τι έκανα, δηλαδή. Σατυρικά. Είχε περισσότερη ενέργεια. Μπρίο. Όσοι βλέπαμε εμείς στο βίντεο που ξέρουμε τον Πασχάλη. Και το έκανε υπερβολικά. Μπρίο και έφυγε χορός. Και η Μπέση με την Κατερίνα την Καγκάκη γελούσανε πολύ. Και ο Πασχάλης θύμωσε. Εμείς με τον Αλευρά γελούσαμε, αλλά δεν έχει σημασία. Νόμιζε ο Πασχάλης κάτι άλλο. Και το παρεξήγησε και είπε ότι είναι ντροπή. Οι αγαπημένοι σου ποιοι είναι μέχρι στιγμή που. Αγαπημένοι. Χαρακτήρες που έχουμε δει στο σοου. Δηλαδή, ποιες μεταφιέσεις είναι αυτές που εσένα σου έχουν μείνει μέχρι στιγμής? Πολλές ήταν πετυχημένες. Η Σαντέ, τη Θωμαΐσης Απέργη. Α, πολύ ωραία αυτή. Αυτοί που βγήκανε πρώτοι, όπως ήταν ο Κώστας Χατζής του Αλευρά, ο Σαββόπουλος του Κρατερού. Παιδιά, ο Σαββόπουλος, εντάξει, πραγματικά υποκλίνομαι. Αυτό το είδα αυτό. Ήταν το πιο πετυχημένο. Το έβλεπα μετά, κόντυψα να δακρύσω. Ήταν γιατί είναι και το τραγούδι. Ο κρατερός, ο Τσιτσάνης του Καζάκου. Μπορούμε να τα έχουμε το βλέπουμε, να το βλέπουμε. Μπορούμε να δούμε λίγο από τον κρατερό να κάνει Διονύση Χατζόπουλο. Διονύση Χατζόπουλο.
παρελθόνι. Κοινότητες φτιάχνουν άλλο γαλαξία. Να πιο μπάδεις που έχει γη. Κοινή διατρέχονται πόλε, κοινή βλέπετε βρε. Κι ο Αχιλλέας με τη ζωή. Προς την Πολαρόιντ και του γεραστή. Φοβερός. Δηλαδή εντάξει, και η φωνή και η κίνηση, το πώς το μελέτησε. Διάβασα ότι πήρε ο ίδιος, ο Σαββόπουλος πήρε τον Κρατερό και του έδωσε συγχαρητήρια. Γιατί πραγματικά ο τύπος ήταν, είναι πολύ με respect, δηλαδή το σέβες. Και εντάξει, και η Μπέση συγκινήθηκε γιατί τη στήμησε πάρα πολύ τον πατέρα του Κρατερού, αυτό που έβλεπε. Ο Γεράσιμος βέβαια συγκινήθηκε και είπε και πολύ ωραία λόγια, γιατί είπε ότι... τη συγκινήθηκε με το κομμάτι, γιατί είπε για την Ελλάδα που δεν πρέπει να ξεχάσουμε ότι κάποτε υπήρχε. Και ήταν πολύ ωραία τα λόγια που είπε ο Γεράσιμος στην κριτική του. Γενικά ήταν από τις πιο ωραίες στιγμές που έχουμε δει στο Your Face Sounds Family. Να κάνω εγώ μια άλλη ερώτηση που το συζητάγαμε πριν. Λέγαμε ότι συνήθως στα αυτά τα παιχνίδια, τα talent show, υπάρχει κάποιος νικητής. Ναι. Στο συγκεκριμένο δεν υπάρχει κανένας. Δηλαδή στο τέλος δεν υπάρχουν αποχωρήσεις κάθε εβδομάδα. Μα είναι όλοι νικητές. Ναι, είναι όλοι νικητές. Είναι φτασμένοι καλλιτέχνες ούτως ή άλλως. Δηλαδή. Και ας αποχωρεί κάποιος. Εσείς, αν έπρεπε να επιλέξετε έναν από όλους. Δεν θα λάμβανα μέρος στο παιχνίδι. Αλήθεια, μέσα. Αλήθεια. Αλήθεια. Ήταν ναι. Δηλαδή κάτι το οποίο σας παρακίνησε να συμμετέχετε, ναι. Βοήθησε. Έπαιξε ρόλο. Το ότι θα είμαστε ένα θείασο αγαπημένο. Και ότι θα υπάρχει φως και ελπίδα επιτέλους σε κάτι. Για μένα. Ναι. Τώρα, το να φύγει η Βρεμπέση, εντάξει, γνώμη σου βέβαια, φυσικά σεβαστή, αλλά το να φύγει κάποιος από ένα talent show κάθε εβδομάδα δεν σημαίνει ότι είναι κακός. Απλά όχι, δεν σημαίνει τίποτα, αλλά οι καλλιτέχνες είναι πάρα πολύ ευαίσθητα πλάσματα. Θέλουν να είναι αποδεκτοί, δουλεύουν πάρα πολύ σκληρά για να βλέπετε εσείς. Να, ο Καζάκος, ας πούμε, που ήταν συγκλονιστικός. Mm. Δουλεύουν πάρα πολύ για να δείτε εσείς αυτό το αποτέλεσμα. Δεν κοιμούνται, κάνουν ατέλειωτες ώρες πρόβα και έρχεται κάποιος, εγώ ας πούμε, και λέει. Φύγε. Δεν είναι έτσι, παιδιά. Διότι και στις παραστάσεις θα πας, θα δεις μια παράσταση, σας αρέσει, δεν σας αρέσει, θα γεμίσει το θέατρο, θα γεμίσει. Αυτό δεν συμβαίνει. Ο καλλιτέχνης όμως είναι εκεί. Δηλαδή, πολλοί ηθοποιοί έχουν κοπεί σε πολλές οντισιόν. Ναι, δεν σημαίνει ότι δεν είναι καλοί, αλλά δεν τους πέτυχε η στιγμή. Εγώ θέλω τις καλές στιγμές. Έτσι όμως είναι και τα παιχνίδια. Μπορεί σήμερα, εκείνη τη μέρα, την Κυριακή, να μην ήταν η καλή στιγμή όλων. Ναι. Και των 10, πώς είναι. Άξι, πολύ ωραία, υπάρχουν λοιπόν και τα παιχνίδια να τις αποχωρείς. Χάρηκα. Και στη βαθμολογία επίσης βλέπεις κάθε εβδομάδα στο Your Face ποιος έχει τη λιγότερη βαθμολογία, έτσι δεν είναι. Οπότε στην ουσία, κατά κάποιο τρόπο υπάρχει ένας καλός, ένας υγιής συναγωνισμός. Ξέρεις τι, δεν είναι ακριβώς έτσι. Γιατί όταν είσαι υποχρεωμένος να βάλεις το 3 και έχεις 3 δωδεκάρια, 2 δεκάρια, 4 εφτάρια και 3 πεντάρια, το 3 δεν είναι δίκαιο. Ναι. Υπάρχει αδικία. Πώς μας το εξηγείς? Ναι, σωστό είναι αυτό που λες. Ο Νίκος Γκάνος είναι η έκπληξη του σοου. Θεωρείς, με βάση αυτό που ήξερες πριν για τον Νίκο Γκάνο και με... Ομολογώ ότι τον Νίκο Γκάνο δεν τον ήξερα καθόλου. Ναι. Οπότε ναι, ήταν έκπληξη για μένα. Εντάξει, ειδικά για μένα. Αυτό, αν μπορούμε να το έχουμε για λίγα δευτερόλεπτα, ηκετεύω το κοντρόλ. Όταν άρχισε να κάνει και το έτσι, ο Γκάνος, ο setup, είχα φύγει, είχα πέσει κάτω και λέω δεν το βλέπω δεν αυτό. Υπάρχει. Και σκέψου εσύ το βλέπεις από την τηλεόραση. Εκεί παιδιά ζωντανό είναι, θέλω να τα σπάσω όλα, να σηκωθώ, να χορεύω, δηλαδή είναι απίστευτη εμπειρία. Εγώ πιστεύω ότι ο Γκάνος είχε μερικές πολύ καλές στιγμές, είχε και μερικές... Όχι καταπληκτικές, ας πούμε. Justin Timberlake, που είναι κάτι ψιλοίδιο. Ενώ με ο Αλευράς έχει μόνο καλές παναθεμάτων. Ο Αλευράς είναι κορυφαίος, παιδιά. Ξέρεις κάτι όμως, ο ένας είναι τραγουδιστής, ο άλλος είναι ηθοποιός. Σωστό. Έχεις πολύ δίκιο σε αυτό που λες. Για τον ηθοποιό είναι πιο εύκολο. Αλλά εδώ όμως. Ναι, δεν είναι πιο εύκολο γιατί ο ένας μπορεί να εξαιρείς το ένα. Έχει σχεδόν και πάντα μόνο καλές στιγμές. Έχει καλή φωνή ο Κρατερού. Στα 10, τα 9 του Κρατερού είναι jackpot. Και ο Μαρτάκης όμως είναι έκπληξη. Δηλαδή ο Μαρτάκης έχει τσαλακωθεί πάρα πολύ. Είναι έκπληξη στο μυαλό του Μαρτάκη. Δηλαδή αυτή με τα φίλια. Να τη δούμε λίγο τη Μαράια, παιδιά, να τη δούμε λίγο. Είναι λίγο Μαράια Κάρα ή Σύση Χριστίδου, δηλαδή είναι διασμός. Ναι, πολύ.
όμως, εμένα με πονάει ο λαιμός μου και μόνο που τον ακούω. Δηλαδή, βασανίζομαι, υποφέρω από την προσπάθεια που κάνει. Γιατί το κάνει ψεύτικα. Ναι, για να κάνει την παράγεια. Για να πιάσει τη, έστω την όποια οκτάβα. Να πλησιάσει τη Μαράια, πονάει ο λαιμός μου μόνο που τον ακούω. Είδε σκότσια που έχει όμως. Δηλαδή, ναι, βαθμολογείς ρε παιδιά και τη δουλειά, ότι έχουν ακούσει τους δασκάλους τους σε εισαγωγικά, τους σκηνοθέτες, τον coach τους, όλα αυτά. Όταν ο καλλιτέχνης. Εγώ το βλέπω την προσπάθεια που έχει γίνει. Ή ο άλλος που έχει πάει, ας πούμε, να κάνει μόνο sound check και να μην. Το χέρι το έχει πετύχει πάρα πολύ. Έτσι βαθμολογείται. Πάντως, έχει κότσια και για άλλο λόγο. Ο Κώστας Μαρτάκης έχει βγει σε ένα ρεπερτόριο pop που υποτίθεται πρέπει να έρθει και πιο κοντά με τα κοριτσάκια κτλ. Όλο αυτό το τσαλακώνει δηλαδή μέσα από αυτές τις μεταφιέσεις και δεν φοβάται καθόλου και το κάνει νομίζω και με μια διάθεση παιχνιδιού περισσότερο, όχι τύπου να κερδίσω, το γουστάρω αυτό που κάνω, περνάω έτσι, καλά. Έτσι όμως και ο Μαρτάκης από το τηλεπαιχνίδι. Από το Dream Show. Από το Dream Show. Από το Dream Show, βέβαια. Οπότε είναι λίγο εντός εισαγωγικών εκπαιδευμένος αυτό. Ναι. Γιατί έτσι εκτέθηκε στον κόσμο. Και νομίζω τώρα επιβραβεύει και το κοινό που έχω παρατηρήσει στις βαθμολογίες γενικότερα και σε άλλες μεταφιέσεις που δεν είναι τόσο πετυχημένες, το κοινό το επιβραβεύει, δηλαδή του δίνει καλούς πόντους. Ναι. Και νομίζω βγαίνει κυρίως στη διάθεση του να συμμετέχω και να παίξω και να περάσω καλά. Εσύ κοίταξε, εδώ, είναι σαν σεμινάριο νομίζω. Τι έπαθα εσύ εδώ το Μαρτάκι τον κοιτούσες, είχε ένα πλάνο της Μπέσης από την Κριτική Επιτροπή που τον κοιτάζει το Μαρτάκι. Με τρόμο. Όχι, τον κοιτούσε με δέος και αγωνία. Του τύπου βγάλτε την νότα πασά μου, έλα. Μα είναι πάρα πολύ δύσκολο πάρα αυτό πολύ που δύσκολο, κάνει. Θα μπορούσε να κλείσει, ας πούμε, ξαφνικά εκεί κανένα... που το κάνει. Ναι. Έχει κότσια, ρε παιδί μου, δεν το επιβραβεύεις αυτό. Ναι, τελικά εσύ πώς δηλαδή... βαθμολογείς την προσπάθεια ή είναι πιο πολύ... Καταρχήν παίζει ρόλο το ότι μετράει για μένα αν έχει αυτοπεποίθηση ο καλλιτέχνης, αν έχει ξεπεράσει κάποια κόμπλεξ του. Το βλέπεις εκεί πάνω στη σκηνή. Αν έχει μπει για να ευχαριστηθεί αυτό που κάνει ή για να θα τους αρέσω, είναι καλό αυτό που κάνει. Δεν υπάρχει στη δουλειά μας. Θέλω να έχει αυτοπεποίθηση. Θέλω να έχει αυτοπεποίθηση. Πρώτο. Και ας μην τραγουδήσει καλά. Όχι, ναι. Δεν με νοιάζει. Okay. Η φωνή δεν με νοιάζει. Γιατί η πείρα μου έχει δείξει ότι τραγουδάς πολύ καλύτερα όταν έχεις το σωστό συναίσθημα και το κατάλληλο. Εξού και οι ερμηνευτές, όπως τους λέμε. Ναι. Επίσης, μετράει πάρα πολύ για μένα να βλέπω από κάτω τη δουλειά που έχει γίνει στρώμα-στρώμα και ξέρω ότι ο άλλος έχει ταλανηθεί απίστευτα για να το πετύχει. Το εκτιμώ πάρα πολύ αυτό. Και βέβαια, το άλλο που μετράει, νομίζω για μένα είναι... Η όλη εικόνα, δηλαδή αν έχει ενσαρκώσει τον καλλιτέχνη όσον αφορά στον ψυχισμό και αυτό που αισθάνεται, οι λαμβάνουσες του καθενός είναι διαφορετικές, αυτό που νομίζει ότι είναι ο καλλιτέχνης τον οποίο υποδίεται. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο σε σχέση με τον Καζάκο που γενικότερα στο τελευταίο live του είπες ότι σε αγαπάω πάρα πολύ αλλά δεν ήσουν καλός ως Jim Morrison. Δεν μου άρεσες. Δεν σου άρεσε. Ως Jim Morrison. Ως Jim Morrison. Ήταν καλός, δεν ήταν κακός. Τι δεν σου άρεσε. Τότε τι σημαίνει δεν μου άρεσε. Ναι. Κοιτάξτε, εμάς μας δίνουν κάποια βίντεο και κάνουμε μία μελέτη και πάνω στο βίντεο το οποίο θα δούμε και θα συγκρίνουμε τον καλλιτέχνη που αφορά στο αν θα μοιάζει, το οποίο όπως καταλαβαίνετε από αυτά που σας είπα δεν με πολύ αφορά κιόλας. Αλλά ο Μόρισον είχε κάτι... Τώρα εγώ το βλέπω από τη δική μου μεριά. Ήταν ένα πλασματάκι αρκετά εύθραυστο. Ο Κωνσταντίνος αισθάνομαι, αλλά αυτά είναι πολύ του ηθοποιού, έπρεπε να είναι πιο εύθραυστος. Ναι. Το ευχαριστήθηκε και είχε περισσότερη ενέργεια από όσο θα έπρεπε να είχε για να είναι Jim Morrison. Άσχετο αν ο Jim Morrison το ευχαριστιόταν και έκανε τρέλες. Ναι. Παρ' όλα αυτά ήταν καλός, δεν έχει να κάνει. Ο Καζάκος ήταν εξαιρετικός. Εγώ ήθελα να είναι λίγο πιο Morrison, πιο εύθραυστος. Και αφορά περισσότερο και στο κινησιολογικό. Δίνω αρκετή σημασία γιατί τα έχω πει και στο παιχνίδι. Όταν πάμε να ενσαρκώσουμε ένα ρόλο, εσύ το ξέρεις αυτό γιατί έχουμε μιλήσει αρκετές φορές, παίζει ρόλο να κάνουμε μία μελέτη η οποία αφορά στο πού γεννήθηκε. Γεννήθηκε στο Χάρλεμ, αλλιώς θα περπατάει. Γεννήθηκε, ας πούμε, στην Αγγλία και είναι λόρδος, αλλιώς θα περπατάει. Αυτό σημαίνει και πολλά άλλα πράγματα. Ποιοι είναι οι γονείς του, πώς τον μεγάλωσαν, πώς συμπεριφέρεται με τους φίλους του. Αυτά ο ηθοποιός, παύλα, καλλιτέχνης, τραγουδιστής πρέπει να τα φέρει ως μελέτη. Να λάβει υπόψη όλα. Και βλέπω ότι τα παιδιά το κάνουν αυτό. Είναι, έρευνα, δηλαδή. Είναι η μέθοδος, αυτή η γνωστή μέθοδος που λέμε.
Άμα και εκεί χρειάζονται και κάποια βοήθεια. Αν θέλεις. Ο Καζάκος νομίζω ότι είναι ένας καλός καλλιτέχνης. Έπεσε ωραία στο τέλος. Έπεσε, ήταν πολύ ωραίο σου λέω ως Καζάκος. Αλλά εγώ έπρεπε να κρίνω λίγο το αν ήταν κοντά στο Μόρισον. Ναι. Αισθάνθηκα ότι είχε μία. Δεν μ' άρεσε ως Μόρισον. Ως Μόρισον, ναι. Αφού αυτό πήγαινε να κάνει, ναι. Μάλιστα. Doors. Λοιπόν, να βάλουμε μία άνω τελεία στην κουβέντα μας, να πάμε σε αγαπημένες διαφημίσεις και περισσότερη Μπέση. Μάλιστα, σε λίγα λεπτά έχουμε να πούμε κι άλλα με την Μπέση. Ευχαριστώ.